Έλα. Γράψε πύλη από πίσω. Πάνε καλά χρόνια του Turbo το HGT ρε φιλάρακε. Τι παλεύει ρε φίλε. Φιλαράκι καλά πάει! Αυτό είναι, πέταξε. Ψάχνω να μαζεύουμε λεφτά για HGT. Ναι, πώς έκανε αυτή τη δουλειά. Δεν ξέρω ρε φίλε. Γιατί να πάρω μια. Λοιπόν φίλε, εγώ θα έπρεπε να κάνω 500 δάκια αυτό το πράγμα, δεν πέσει. Εγώ το μείωσα. Βάλω, για γράψε. Γράφω. Μαμά είναι. Φίλε, είναι μαμά τα μάξι σου. Μαμά. Καραμαμά. Δικέ μου. Γεια σου.